Θα ξεκινήσουμε από το μεγάλο πρώτο καυτό ερώτημα. Ποια θα είναι η συμμετοχή του καθενός μας, του κάθε κοινωνικού εταίρου, δηλαδή της κυβέρνησης, των εργοδοτών και των εργοδοτουμένων ή αυτοεργοδοτουμένων στο σχέδιο υγείας. Τι δηλαδή θα συνεισφέρει ο καθένας. Θα είναι μερίδες εξίσου, τι προτείνουν, τι αντιπροτείνουν. Έτσι θα ξεκινήσουμε τη Δευτέρα από αυτόν το καυτό ερώτημα και αν η απάντηση στο ερώτημα δοθεί ικανοποιητικά, πιστεύω ότι όλοι οι δρόμοι ανοίγουν για εφαρμογή αυτού του νέου σχέδιου υγείας. Ο καθένας μας ξέρει ότι όταν μπούμε στο νέο σχέδιο υγείας και συνεισφέρουμε όλοι, το σύνολο της οικογένειας μας και σε στενή έννοια και σε ευρεία, και τα παιδιά μας και οι δικοί μας και οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας θα έχουν δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη σε όλα τα επίπεδα.